Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ, για την ανταπόκριση στη δρόσκλησή μας, για την απόψινή συνάντηση, η οποία ουσιαστικά είναι μια ανοιχτή διαδικασία ενημέρωσης για την μέχρι τώρα πορεία της Δημοτικής Αρχής. Μήπως ακούγεται αντιλαλός? Καλά ακούγεται. Η σημερινή Δημοτική Αρχή ποτέ δεν κρύφτηκε πίσω από κλειστές πόρτες γραφείων. Αντίθετα, συναντά τους δημότες, ακούει τα προβλήματα, τις απόψεις τους και συμφωνεί ή διαφωνεί μαζί τους. Συνεπής, στη δέσμευση που είχα δώσει στην προεκλογική μου ομιλία στον ίδιο αυτό χώρο, είμαι πάλι εδώ για τέταρτη φορά στη θητεία μας, προκειμένου να σας ενημερώσω για την πορεία του Δήμου μας όλα αυτά τα χρόνια. Υπέρα το αγαθό, για όποιον ασχολείται με τα κοινά, αποτελεί η στιγμή που θα βρεθεί ενώπιον των συμπολιτών του και κοιτάζοντάς τους στα μάτια να παρουσιάσει τον απολογισμό της θητείας του και να κριθεί για την εκπλήρωση ή όχι των προεκλογικών δεσμεύσεων. Η σημερινή μέρα λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι για μένα πολύ σημαντική, γιατί σας έχω εδώ μπροστά μου να σας μιλήσω για όσα ως Δήμαρχος και όσα ως Δημοτική Αρχή κάναμε στο διάστημα που πέρασε από την ανάλυση των καθηγιών μας. Γιατί θεωρούμε ότι όσα έχουμε κάνει μέχρι στιγμής υπηρετούν και μόνο το κοινό όφελος. Γιατί προτιμήσαμε την άμεση παρουσία ενώπιόν σας και όχι πίσω από μία απρόσωπη ανακοίνωση. Το Μάιο του 2014 μας δώσατε μία καθαρή εντολή, μία ισχυρή εντολή, μία εντολή αλλαγής και ρήξης για να αλλάξουμε την άδρο, να βελτιώσουμε την εικόνα και την ποιότητα ζωής μας, να αναπτύξουμε τις υποδομές μας. Για να έρθουμε σε ρήξη με τις λογικές και τις πρακτικές της αδράνειας, της εσωστρέφειας και των καταστάσεων εκείνων που επέβαλαν στην άδρο τα κλειστά συστήματα του χθες, που κάποιοι δηλώνοντας νέοι θέλουν τώρα να αναβιώσουν. Είμαστε από εκείνους που ζουν για την άδρο και δεν ανήκουμε σε εκείνους που θέλουν να ζουν από την άδρο. Το έχω πει πολλές φορές. Επαγγελματίας πολιτικός δεν είμαι. Το επάγγελμά μου είναι γνωστό σε όλους σας. Είμαι όμως και θέλω να παραμείνω ενεργός πολίτης. Ένας χρήσιμος πολίτης που ενδιαφέρεται να δει τον τόπο του να αναπτύσσεται. Τη μικρή του πατρίδα. Θέλω δηλαδή ότι και οι περισσότεροι από εσάς να δούμε την άνδρο να αναπτύσσεται και να παίρνει τη θέση που της αξίζει. Για τον λόγο αυτό σχεδιάσαμε, στοχεύσαμε, διεκδικήσαμε, προσπαθήσαμε, δουλέψαμε με αγάπη και πολύ μεράκι. Δώσαμε λύσεις. Ήρθαμε σε ρήξη με τα κακό κείμενα. Παράλληλα όμως, κάναμε και λάθη. Παραλήψεις, ολιγορίες. Πολεμηθήκαμε από συγκεκριμένα συστήματα, ίσως περισσότερα από κάθε άλλη δημοτική αρχή στο παρελθόν. Όποιος δουλεύει, κάνει και λάθη. Κάνει παραλήψεις. Μόνο που εκείνοι κρίνουν κακότροπα από τον καναπέ τους, μόνο εκείνοι δεν κάνουν λάθη, γιατί απλά δεν κάνουν τίποτα. Είμαι στη θέση του Δημάρχου με τη δική σας στήριξη. Ζω στην άδρο μαζί με την οικογένειά μου και θα συνεχίσω να ζω εδώ όπως και οι συνεργάτες μου. Ο τόπος μου είναι εδώ και δεν είμαι επισκέπτης, ούτε η σχέση μου με την άδρο περιορίζεται στο αν έχω ένα αξίωμα ή μια καρέκλα. Όσοι ασχολούνται με τα κοινά πρέπει να ζουν στην άδρο για την άδρο, κάθε μέρα βιώνοντας τα προβλήματα μαζί με τους συμπολίτες, κάθε μέρα από την πρώτη μέρα μέχρι την τελευταία. Ήθελα και θέλω να σας κοιτάζω στα μάτια. Γι' αυτό και στέκομαι σήμερα απέναντι σας εδώ, για να δώσω λόγο για ό,τι έχουμε κάνει αυτά τα 4,5 χρόνια σαν Δημοτική Αρχή. Πετύχαμε αρκετά. Η άνθρωση έκανε βήματα μπροστά. Έγινε ένα πολύ σημαντικό έργο και θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους συνεργάτες μου και τις υπηρεσίες στο Δήμο και ειδικά εκείνους και εκείνες που έδωσαν το καλύτερο τους σε αυτό. Προσπαθήσαμε και προσπαθούμε για το καλύτερο. Το αποδείξαμε με τον νοικοκυριό στα οικονομικά, με την αύξηση των εσόδων και την αποπληρωμή των δανείων και των χρεών, με τη διεκδίκηση χρηματοδοτήσεων, με τα έργα πνοής. Αναγνωρίσαμε από την πρώτη στιγμή τη συμβολή του τουρισμού στην οικονομική ανάπτυξη της Άνδρου.
και πετύχαμε μαζί με τους επαγγελματίες του νησιού σημαντικού βαθμού τουριστική ανάπτυξη, χάρη στην οποία βελτιώθηκε σημαντικά η αναγνωρισιμότητα και η προσβασιμότητα του νησιού μας. Δώσαμε μεγάλο βάρος ακόμα στον πολιτισμό και ίσως είμαστε η μοναδική αρχή που κοίταξε την νεολαία αναπτύσσοντας τον αθλητισμό στο νησί. Γιατί πολύ απλά πιστεύουμε ότι πολιτισμός και αθλητισμός αποτελούν μαζί με τα υπόλοιπα που ανέφερα μοχλό ανάπτυξης και δείχτη πολιτισμού ενός τόπου. Αγαπητοί μου φίλοι, το 2014 παραλάβαμε ένα Δήμο στα όρια της διάλυσης και της κατάρρευσης. Ένα Δήμο στα όρια της χρεοκοπίας και της επιτήρησης σε ό,τι φορά τα οικονομικά του. Θα προσπαθήσω ενδεικτικά λίγα στοιχεία για να μην σας κουράσω με αυτά. Το 2014 τα έσοδα του Δήμου ήταν περίπου 2 εκατομμύρια. Το 2017 ήταν 2.800. Δηλαδή 800.000 παραπάνω αύξηση στα έσοδα του Δήμου. Μέχρι το 2014 ο Δήμος και όλοι οι Δήμοι είχαν εικονικούς προϋπολογισμούς. Προϋπολογισμούς δηλαδή οι οποίοι ήταν αυθαίρετοι, χωρίς να βασίζονται κάπου, δεν ήταν ρεαλιστικοί. Από το 2014 και μετά οι προϋπολογισμοί όλοι ήταν συγκεκριμένοι και ρεαλιστικοί. Όσα έσοδα είχες, τόσα έξοδα έπρεπε να κάνεις. 2 εκατομμύρια έσοδα είχες, 2 εκατομμύρια έξοδα μπορούσες να κάνεις. Ενδεικτικά θα σας πω το 2011 προϋπολογισμός του Δήμου ήταν 5.625.000. Οι εισπράξεις του ήταν 2.240.000. Ήτι μια απόκληση περίπου 3.300. Το 2014 ήταν 2.700 ο προϋπολογισμός, 2.040.000 ήταν οι εισπράξεις, 716.000 αρνητικό πρόσημο. Το 2016 είχαμε 2.390 προϋπολογισμό, εισπράξεις 2.305. Είχαμε και εμείς δηλαδή μία απόκληση αρνητική των 85.000. Στην πορεία όμως, όλο αυτό το καιρό, το 2014 μέχρι τώρα, με το νοικοκυριό που κάναμε, το 2017 είχαμε προϋπολογισμό 2.790 και εισπράξεις 2.830. Θετικό πρόσημο δηλαδή 39.000 και το 2018 είχαμε προϋπολογισμό 2.588 και εισπράξεις 2.790, θετικό πρόσημο δηλαδή 205.000. Ήμασταν μέσα στους στόχους. Το 2014 λοιπόν, μέχρι το 2014, ο τομέας των εσόδων ήταν κυριολεκτικά διαλυμένος. Επικρατούσε χάος, κάποιοι πλήρωναν και κάποιοι άλλοι δεν πλήρωναν. Δεν πλήρωναν όχι επειδή δεν το ήθελαν. Δεν πλήρωναν επειδή δεν τους πήγαιναν τα βεβαιωτικά. Έπεσε λοιπόν σε εμάς το βαρύ φορτίο της εξυγίασης των εσόδων. Κάτι που δυσανασχέτησε πολλούς από εσάς, πολλούς συμπολίτες μας. Αλλά δυστυχώς ήμασταν υποχρεωμένοι. Ήμασταν υποχρεωμένοι να το κάνουμε. Διαφυγή εσόδων του δημοσίου σημαίνει παράβαση καθήκοντος για τον υπεύθυνο προϊστάμενο υπάλληλο και φυσικά για τον Δήμαρχο. Μέχρι το 2014 δεν γινόντουσαν οι ενέργειες εκείνες για να ελέγχεται η πορεία υλοποίησης ενός προϋπολογισμού. Ούτε για να μπορεί να δει κάποιος την εικόνα των οικονομικών του Δήμου. Με αυτές λοιπόν τις συνθήκες, για να μην σας κουράζω, και αν συνεχιζόταν αυτή η πολιτική του αυτόματου πιλότου, ο Δήμος Άνδρου θα είχε μπει σε επιτήρηση. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι ο Δήμος με το πρόγραμμα ανάταξης και νοικοκυριού στα οικονομικά του Δήμου μπήκε πλέον στον δρόμο της εξυγίασης. Με πολύ σκληρή δουλειά. Έχουμε πλέον ισοσκελισμένους και με θετικό πλέον πρόσημο, όπως σας είπα προηγουμένως, από το 2017 προϋπολογισμούς. Αποτέλεσμα το οποίο ήρθε δουλεύοντας χρόνο με το χρόνο από το 2014 μέχρι σήμερα για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Αν δεν τα κάναμε όλα αυτά, ο Δήμος θα έπαιρνε σε επιτήρηση και εσείς, όλοι εμείς, οι δημότες, θα είχαμε επιβαρυνθεί με τεράστιες αυξήσεις. Ξεκινάω τα έργα στο Δήμο και τις δράσεις μας με το πιο σημαντικό θεωρώ. Ένα ζήτημα κομβικό για την Άνδρο. Το εθνικό μας θέμα. Ένα ζήτημα που οδηγούσε το νησί μας στο απόλυτο αδιέξοδο. Το ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Όταν ανέλαβα είχα δύο επιλογές.
Η μία ήταν να κάνω ό,τι ακριβώς έκαναν και οι προηγούμενοι. Να μην αγγίξω το πρόβλημα. Ή τουλάχιστον να το αγγίξω μέχρι εκεί που δεν πονάει, που δεν καίει, που δεν ματώνει. Και να το μεταθέσω στο μέλλον, αδιαφορώντας για τις συνέπειες. Η δεύτερη ήταν να αντιμετωπίσω με τοπικά το πρόβλημα, μαζί με τους συνεργάτες μου φυσικά, να δώσουμε μία μόνιμη και βιώσιμη λύση στο ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων και να απαλλάξουμε την Άδρο από μία άμεση απειλή, από ένα μεγάλο κίνδυνο, να την απαλλάξουμε από ένα καρκίνωμα. Όσοι δεν αντιλήφθηκαν και συνεχίζουν να μην αντιλαμβάνονται ότι το ζήτημα αυτό ήταν και είναι μία άμεση απειλή για το νησί μας, για το περιβάλλον μας και κυρίως για την εικόνα της Άνδρου, ας ρίξουμε μία ματιά στο τι συνέβη και συμβαίνει στον Πύργο, στην Τρίπολη, στην Κέρκυρα, στη Ζάκυνθο, στη Σαντορίνη, σε εμάς το 11, το 12 και σε πολλά άλλα μέρη που είναι τουριστικοί προορισμοί και βουλιάζουν από τα σκουπίδια πολλές φορές επειδή και εκείνοι δεν φρόντισαν να αναπτύξουν υποδομές πάνω στη διαχείριση των απορριμμάτων. Και αυτοί που διοικούσαν μετέθεταν προφανώς το πρόβλημα στο μέλλον. Δεν σκοπεύω λοιπόν να ζήσει ο τόπος μου αυτό που ζήσαμε λίγα χρόνια πριν ή αυτό που ζουν τώρα κάποιοι άλλοι σε άλλους δήμους. Δεν είμαι δήμαρχος για να μεταθέτω τα προβλήματα στο μέλλον. Άλλωστε μας ψηφίσατε για να δώσουμε λύσεις. Όσο πολύ και αν πονάνε, όσο κόστος και αν έχουν. Σήμερα η Άνδρος έχει μπει στην τελική ευθεία για μια βιώσιμη και περιβαλλοντικά αποδεκτή διαχείριση των απορριμμάτων. Ύστερα από πολλές καταγγελίες, πολλές δυσκολίες, τόσο γραφειοκρατικές όσο και διαδικαστικές, εγκρίθηκαν ομόφωνα οι περιβαλλοντικοί όροι για την κατασκευή και τη λειτουργία του ΧΙΤΗ. Μετά από τεράστιες προσπάθειες και με ένα πλήρη φάκελο για το έργο, όπου πολλοί εργάστηκαν πολύ πολύ σκληρά. Μένει ένα τελευταίο εμπόδιο, το οποίο πήγε πριν από ένα μήνα. Αυτό της προσφυγής των κατοίκων στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Όπου ο Δήμος μας, ύστερα από μια τόσο εμπεριστατωμένη μελέτη που έχουμε υποβάλει, με τόσες τεκμηριώσεις και εξηγήσεις, με 420 αποτελεί ρεκόρ συνοδά έγγραφα που απαντούν στο κάθε τι, αναμένεται να το κερδίσουμε και να προσπεράσουμε και το τελευταίο εμπόδιο αυτό του Συμβουλίου της Επικρατείας όπου εκδικάζεται τον Ιούνιο του 2019. Το έργο είναι τεχνικά άριστο, απόλυτα ασφαλές. Έχει εξασφαλισμένη χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ και η δημοπράτησή του αναμένεται να γίνει τους επόμενους μήνες. Το πιο σημαντικό, είμαστε συνεπείς στις δεσμεύσεις μας. Όσα είπαμε έγιναν πράξη. Και ακόμα πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι προχωρήσαμε με όρους ευθύνης. Είναι αλήθεια ότι η καθημερινή μας σχεδόν ενασχόληση με το μεγάλο αυτό πρόβλημα μας κόστισε πολύ. Μας απορρόφησε πολλή ενέργεια. Μας τσαλάκωσε πολλές φορές. Μας θέρισε το χρόνο αλλά και την ουσία να κάνουμε όλα όσα θα θέλαμε για να αλλάξουμε και για να βελτιώσουμε το μοντέλο καθαριότητας του Δήμου μας. Παρ' όλα αυτά, κρατήσαμε ένα πολύ καλό επίπεδο καθαριότητας, ακόμα και την εποχή του καλοκαιριού, όπου αυτά, τα απορρίμματα δηλαδή, πενταπλασιάστηκαν σε πολλές περιπτώσεις, λόγω της μεγάλης αύξησης των επισκεπτών. Για εμάς αυτός είναι ένας από τους κυρίαρχους στόχους της νέας τετραετίας. Και φυσικά, ύστερα από την ολοκλήρωση του έργου του ΧΙΤΗ, με την πλήρη ανατροπή του μοντέλου καθαριότητας, με νέους κάδους απορριμμάτων, όπου ήδη έχουμε προμηθευτεί περίπου 300, 150 το 17 και 150 το 18, με νέα απορριμματοφόρα τύπου Press Container, με πράσινα σημεία ανακύκλωσης, με τη συνεργασία του Δήμου με ιδιωτικό τομέα, που θα βελτιώσουν το επίπεδο καθαριότητας στο νησί μας. Ένα άλλο μεγάλο έργο όσον αφορά την καθαριότητα, όσον αφορά τα απορρίμματα, είναι η αποκατάσταση της χωματερής στη Σταυροπέδα, όπου τώρα η περιοχή δεν θυμίζει τίποτα από το παρελθόν και είναι σίγουρο πως σε λίγο καιρό η παραλία εκεί του Σχοινιά θα μας ζητηθεί για εκμετάλλευση. Είναι τόσο ωραία εκεί η περιοχή.
Προχωρήσαμε σε σημαντικά έργα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Με γνώμονα τη συνέπεια και τη συνέχεια που διακατέχει αυτή τη δημοτική αρχή, πάντα προς όφελος του νησιού, ολοκληρώθηκε ο βιολογικός της χώρας. Παρότι με τα Capital Control του Ιουλίου του 2015, λίγο έλειψε να μας τεινάξουν το έργο στον αέρα, γιατί χρειάστηκε συντονισμένη δουλειά για να γεφυροποιήσουμε τη χρηματοδότηση, ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε, και τώρα ο βιολογικός βρίσκεται σε πλήρη λειτουργία από τα τέλη Αυγούστου, από τις 23 συγκεκριμένα, του 2016. Ολοκληρώθηκε το έργο με χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ, επίσης, της διαχείρισης, επεξεργασίας, ασβεστοποίησης, της παραγόμενης κλιματολάσπης. Ένα έργο του βιολογικού. Ένα έργο με τεράστιο περιβαλλοντικό αλλά και ουσιαστικό ενδιαφέρον. Σκεφτείτε ότι η κλιματολάσπη από ένα βιολογικό μεταφέρεται πού αλλού, στο χιτί αν υπάρχει, στο χιτά, και αν δεν υπάρχει αυτό, σε άλλα μέρη, στα ρέματα και όπου βρουν. Εδώ λοιπόν δεν θα φεύγει η κλιματολάσπη από το βιολογικό. Δεν θα φεύγει καθόλου από εκεί και θα επεξεργάζεται στο σημείο του βιολογικού, στο χώρο του βιολογικού, με πολύ μεγάλο κέρδος για το περιβάλλον και θα χρησιμοποιείται φυσικά ύστερα από την ασβεστοποίησή της και για λίπασμα. Κατασκευή του κεντρικού αποχετευτικού αγωγού και αντιλιοστασίου στενιών και σύνδεσή τους με τη μονάδα του βιολογικού. Δημοκρατήσαμε, ύστερα από τη χρηματοδότηση που πήραμε πέρσι, το έργο της αποχέτευσης μεσαριάς και λιβαδίων. Η δημοκράτηση έγινε στο τέλος του Δεκέμβρη και σε περίπου 30 με 40 μέρες από σήμερα θα υπάρχει ανάδοχος για να ξεκινήσει αυτό το σημαντικό έργο για τις δύο περιοχές. Η χρηματοδότηση είναι πάλι από το ΕΣΠΑ. Ολοκληρώνεται η μελέτη περιβαλλοντικών όρων για τον βιολογικό Γαβρίου και Μπατσίου. Η ένταξή του προκειμένου να το εντάξουμε σε χρηματοδότηση. Ένα έργο απόλυτα απαραίτητο και πρωταρχικής προτεραιότητας, πρώτης προτεραιότητας για τη δημοτική μας αρχή. Προσβλέπουμε επίσης τη σύνδεση των γύρω χωριών με το βιολογικό της χώρας, με πρώτη προτεραιότητα το Βραχνού και τα Απίκια και για το Κόρθι, το Εγώ Κορθίου, όπου ήδη έχει εκπονηθεί η μελέτη και είναι έτοιμο να μπει στη χρηματοδότηση. Ολοκληρώθηκε η κατασκευή του νέου Δημοτικού Σχολείου Γαβρίου, το οποίο παραδόθηκε το Σεπτέμβριο του 2015 σε εκπαιδευτικούς και μαθητές, αλλά και σε συλλόγους και φορείς για διάφορες εκδηλώσεις. Χρηματοδοτηθήκαμε από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων με το ποσό των 85.000 ευρώ και προχωράμε στις μελέτες για την κατασκευή παιδικού σταθμού στη χώρα, δεν έχει χώρα παιδικό σταθμό, και στην επισκευή ανακατασκευή του Δημοτικού Σχολείου χώρας, ενός σχολείου με τεράστια κτηριακά προβλήματα. Άνοιξε επιτέλους ο δρόμος με ΦΕΚ για το κτίσιμο του νέου Δημοτικού Σχολείου της χώρας, όπου μας είχαν απορρίψει με απόφαση του ΣΤΕ τους όρους δόμησης και ουσιαστικά δεν μπορούσε να κατασκευαστεί το σχολείο. Κατά τις απόφασεις του ΣΤΕ, επανήλθαμε με νέα εισήγηση, εμπεριστατωμένη και διεκδικήσαμε το δίκαιο μας και δικαιωθήκαμε. Έτσι, το όραμα του νέου Δημοτικού Σχολείου μπορεί πλέον να πραγματοποιηθεί και προχωράμε στην εκπόνηση της μελέτης. Εξυγχρονίστηκαν, αναβαθμίστηκαν, πιστοποιήθηκαν τα σφαγεία του νησιού, που πλέον πληρούν όλες τις προβλεπόμενες από τους νόμους προδιαγραφές και προσφέρουν σημαντικά στην ανάπτυξη της κτηνοτροφίας στην Άνδρο και στον πρωτογενή τομέα του νησιού μας. Πλέον οι κτηνοτρόφοι μας έχουν τη δυνατότητα να εξάγουν τα προϊόντα τους, το κρέας, σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα σφάγεια, αυτό είναι το πιο σημαντικό, τα σφάγεια ή τα προϊόντα της σφαγής των ζώων δεν καταλήγουν πλέον στη χωματερή ή στα ρέματα ή στις εμασχές, αλλά ανακυκλώνονται. Ανακυκλώνονται, συγκεντρώνονται δηλαδή, συντηρούνται σε ειδικό ψυγείο που έχουμε προμηθευτεί και το έχουμε εκεί στα σφαγεία και έρχεται η εταιρεία με την οποία έχουμε σύμβαση. Όποτε το ψυγείο αυτό γεμίσει, περίπου με 3,2 τόνους, έρχονται και τα παίρνουν και τα πάνε στην Αθήνα. Κατασκευάστηκε η πεζογέφυρα του νηπωριού, που έδωσε ανάσα και αναβάθμισε όλη την περιοχή, καθώς την αποσυμφόρησε από την κίνηση αυτοκινήτων και πεζών, προσδίδοντας πολύ μεγάλη ομορφιά στην περιοχή, αναβαθμίζοντάς τη, αλλά περισσότερα απ' όλα δίνοντας ασφάλεια στους πεζούς. Κατασκευάσαμε ουσιαστικά ένα μικρό φωτοβολταϊκό πάρκο για την πλήρη αυτονομία του βιολογικού του Κορθίου.
Τοποθετήθηκαν σε πολλά σημεία αυτόνομα φωτιστικά τύπου LED, σε κοινόχρηστους χώρους και πλατείες. Προμηθευτήκαμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα, 3 σημαντικά Volkswagen τύπου Up, 6 μικρά φορτηγά και ένα 14-θέσιο λεωφορείο, όλα μέσα από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου. Κατασκευάστηκαν 2 σταθμοί φόρτισης για αυτή τη δουλειά, ηλεκτρικών αυτοκινήτων, στο Γαβρίο και στη Χώνα. Ανακατασκευάστηκαν και ολοκληρώθηκαν και παραδόθηκαν στην νεολαία του νησιού μας 7 γήπεδα μπάσκετ. 2 στο Γαβρίο, 1 στο Μπατσί, 1 στο Κόρθι, 1 στη Μεσαριά και 2 στη Χώρα. Στο Επιλίκιο, γυμναστήριο της χώρας, όπου και είναι η έδρα των ομάδων μπάσκετ του αθλητικού ομίλου Άνδρου που δραστηριοποιείται με τον αθλητισμό, και στο Παναπόρτι. Θα πω απλά ότι μέχρι πριν 2 χρόνια ο αθλητικός όμιλος Άνδρου, παίζοντας το πρωτάθλημα των Κυκλάδων με τις άλλες ομάδες των Κυκλάδων, για έδρα είχε το γήπεδο της Τίνου. Και τώρα έχουμε το δικό μας το γήπεδο. Και σε λίγο πίσω το κλειστό. Αν εξαιρέσουμε λοιπόν το ένα που είναι στο Παραπόρτι, από τα 7 που σας είπα γήπεδα, τα άλλα 6 χρησιμοποιούνται, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ως αύλοι χώροι των σχολείων. Δηλαδή εκεί τα παιδιά κάνουν το διάλειμμά τους, παίζουν στο διάλειμμα και την ώρα της γυμναστικής. Αυτό σημαίνει περισσότερη λειτουργικότητα, ασφάλεια για τα παιδιά, καθώς και προώθηση των νέων μας στον αθλητισμό με όποια ωφέλη αυτό συνεπάγεται. Κατασκευάστηκαν επίσης 2 σύγχρονα γήπεδα τένις στο Παραπόρτι. Και ήδη μας έχει γίνει πρόταση από την Ομοσπονδία για τουρνουά τένις το καλοκαίρι, κάτι ανάλογο έγινε το καλοκαίρι του 18 στη Μυτιλίνη. Ανακατασκευάστηκε το μικρό κλειστό γυμναστήριο στο Επιρίκιο και πλέον είναι ασφαλές και προσιτό στα παιδιά. Τοποθετήθηκε νέα παιδεία στο 5-5 του Παραπορτίου, στο γήπεδο μπάσκετ του Γαβρίου. Τοποθετήθηκαν προβολής LED για πρώτη φορά στον πυλώνα του σταδίου, στον ένα πυλώνα του σταδίου που ανακατασκευάσαμε, με τεράστια διαφορά στην κατανάλωση. Ο κάθε πυλώνας του σταδίου καταναλώνει 37.500 Watt και αυτή τη στιγμή ο πυλώνας με τα LED καταναλώνει μόλις 4.000 Watt. Και θα προχωρήσουμε και στους άλλους 3. Κατασκευάστηκε η πρώτη παιδική χαρά, η πρώτη πιστοποιημένη παιδική χαρά στη χώρα με χρηματοδότηση από ίδια έσοδα του Δήμου. Ξεκίνησαν επίσης, ύστερα από 1,5 χρόνο μελετών, προσπαθειών, ξεκίνησαν οι εργασίες για την κατασκευή παιδικών χαρών στο Γαβρίο, στο Μπατσί και μία μικρή στον υποριό της χώρας. Με σχεδιασμό, μελέτη και επίβλεψη από το Δήμο και χρηματοδότηση από την περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου. Ξεκίνησε η διαδικασία της προμήθειας επίσης παιχνιδιών και ειδικού δαπέδου για τις παιδικές χαρές του Κορθίου, της Παλαιόπολης και του Δημοτικού Σχολείου στο Μπατσί, με χρηματοδότηση που διεκδίκησε ο Δήμος μας από το πρόγραμμα Φιλόδομος του Υπουργείου Εσωτερικών. Κατόπιν, μόλις προχωρήσουμε με αυτές, θα προχωρήσουμε σε επόμενες στην κατασκευή των επόμενων 5 παιδικών χαρών που έχουμε βάλει στο πρόγραμμα από την ίδια χρηματοδότηση. Συνολικά δηλαδή, πιστεύουμε μέχρι τέλος του 19 στο νησί της Άνδρου να υπάρχουν περίπου 14 παιδικές χαρές. Κατασκευάστηκε και πρόσφατα πριν λίγες μέρες κάναμε τα εγκαίνια και τον αγιασμό στο νέο υπερσύγχρονο πολιτιστικό κέντρο Κορθίου. Ένα έργο που δούλεψαν πολλοί επί 4 χρόνια οι συνεργάτες μου, οι υπηρεσίες του Δήμου, κυρίως η τεχνική υπηρεσία, εργολήπτες, εργολάδοι, όλους τους πιέσαμε προκειμένου να παραδώσουμε στους κατοίκους του Κορθίου αλλά και όλης της Άνδρου αυτό το στολίδι πραγματικά, αυτό το στολίδι πολιτισμού. Προς τιμή δε του Δημάρχου που το εμπνεύστηκε και το έβαλε σε χρηματοδότηση, θα του δώσουμε το όνομά του και θα ονομαστεί Ιωάννης Μιχαήλ Γλινός. Το καλοκαίρι του 2015 ολοκληρώθηκε το τεράστιο έργο για το νησί, το Ανοιχτό Θέατρο Άνδρου με χρηματοδότηση του Αλκιβιάδου Τάτου. Το θέατρο αυτό αποτελεί την αιχμή του δόρατος για τον πολιτισμό μας στην Άνδρο με τη διοργάνωση του φεστιβάλ και πολλών άλλων εκδηλώσεων. Ολοκληρώθηκε το έργο του δικτύου ίδρευσης, το προσπαθούσαμε περίπου 2-3 χρόνια, του δικτύου ίδρευσης λοιπόν στον Άνω Άγιο Πέτρο. Ένα μεγάλο έργο που κατασκευάστηκαν χιλιόμετρα δικτύου ίδρευσης, καθώς και δεξαμενή υπόσημου ύδατος προκειμένου να εξυπηρετηθεί η περιοχή. Παράλληλα, ανατέθηκε με έσοδα με ίδια
έσοδα του Δήμου, εκπώνηση μελέτης για το αντίστοιχο έργο, για να το βάλουμε σε χρηματοδότηση, του κάτω Άγιου Πέτρου. Ένα πολύ μεγάλο έργο επίσης, με σεβασμό στον άνθρωπο, είναι η εξασφάλιση χρηματοδότησης, και ξεκινάμε τώρα τις διαδικασίες για το διαγωνισμό, για το πολύ σημαντικό έργο που αφορά την προσβασιμότητα ατόμων με κινητικές αναπηρίες, ατόμων με ειδικές ανάγκες, σε 4 παραλίες του νησιού μας. Στον Άγιο Πέτρο στο Γαύριο, στο Μπατσί, στην παραλία του Μπατσίου, στο Κόρθι, κοντά στο Μήλο, και στη Χώρα, στον Υποριό. Αυτό που θα αναφερθώ τώρα δεν είναι έργο, είναι πραγματικά ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, για το οποίο όλοι μας, ειδικά όλοι εδώ στη χώρα της Άνδρου που ζούμε, αλλά και οι υπόλοιποι επισκέπτες και ανδριώτες, αισθανόμαστε μεγάλη ντροπή για αυτό το πράγμα που υπάρχει. Αναφέρομαι στο ξενία. Μια μεγάλη αμαρτία που προσπαθούμε να βρούμε λύση εδώ και πάρα πολλά χρόνια για το καλό της περιοχής, για το καλό της πρωτεύουσας, για το καλό όλης της Άνδρου. Πιστεύω, δεν θα πω πολύ περισσότερα, πιστεύω ότι είμαστε σε καλό δρόμο, αφού ο νέος πρόεδρος της ΕΤΑΔ, ο κύριος Πολύζος, όπου είχα 2 συναντήσεις μαζί του, δείχνει διατεθειμένος για εξέβρεση λύσης. Μέχρι εδώ θα έχω νέα, ενδεχόμενα αργότερα. Όσον αφορά την υγεία, πέραν όλων των άλλων κινητοποιήσεων που είχαμε μαζί με την ΚΕΔΕ και με άλλους φορείς στο Υπουργείο Υγείας και στη συνεργασία με το Κέντρο Υγείας για την στελέχωση του Κέντρου Υγείας, δώσαμε κίνητρα και κάλυψη εξόδων στέγης σε γιατρούς για να εργαστούν στο Κέντρο Υγείας, ειδικά το καλοκαίρι, Ιούλιο και Αύγουστο, όπου ο πληθυσμός τετραπλασιάζεται. Φέτος φιλοξενήθηκαν Γενικός Χειρουργός και Ακτινολόγος. Και θα συνεχίσουμε να βοηθάμε. Το σημαντικότερο όμως είναι κατασκευή σύγχρονου περιφερειακού ιατρείου, αγροτικού δηλαδή ιατρείου, με την πλήρη μετατροπή του παλαιού νηπιαγωγείου στο Γαύριο, ενός χώρου που ήταν σε αχρησία, και έτσι το Γαύριο αποκτά το δικό του περιφερειακό ιατρείο, το δικό μας περιφερειακό ιατρείο. Προβλέψαμε επίσης στον ίδιο χώρο την κατασκευή ενός μικρού στούντιο, προκειμένου ο εκάστοτε αγροτικός γιατρός να μπορεί να διαμένει δωρεάν, δίνοντας έτσι ένα πολύ μεγάλο κίνητρο στους νέους αυτούς, τα νέα αυτά παιδιά που εκπληρώνουν τη θητεία του αγροτικού τους, στους νέους γιατρούς, να προτιμούν την Άνδρο και το Γαύριο. Αντίστοιχο χώρο φτιάχνουμε και στο Μπατσί, πάνω από το υπάρχον αγροτικό ιατρείο. Αντίστοιχο χώρο φτιάχνουμε και στο Μπατσί. Πάνω λοιπόν από το αγροτικό, από το υπάρχον αγροτικό ιατρείο, όπου επισκευάζουμε το ιατρείο, αλλάζοντας τα κουφώματα και πολλές άλλες εργασίες, και διαμορφώνουμε στον επάνω όροφο χώρο διαμονής για 2 γιατρούς αγροτικούς. Το Μπατσί είναι πολυδύναμο και μπορεί να φιλοξενήσει 2 γιατρούς. Έτσι προβλέπει η νομοθεσία για το Μπατσί. Έτσι λοιπόν και εκείνοι θα έχουν κίνητρα για να προτιμήσουν τον Μπατσί και ιδιαίτερα την Άνδρο. Όλα τα παραπάνω είναι με ιδιωτικές χορηγίες. Βρήκαμε ανθρώπους, μιλήσαμε, τους είπαμε το πρόβλημά μας και δέχτηκαν να βοηθήσουν και πραγματικά τους ευχαριστούμε. Θα κάνουμε γνωστά τα ονόματά τους μόλις ολοκληρωθούν τα έργα και ειδικά αν εκείνοι το θέλουν. Πάμε σε ένα μεγάλο θέμα στα σχολεία. 17 κτίρια. 16 από αυτά είναι πολύ παλιά κτίρια, με τεράστια κτηριακά προβλήματα. Κάνουμε συνεχείς επισκευές, αλλά τα παραλάβουμε σε πολύ κακή κατάσταση, τεράστιες φορές λόγω και της παλαιότητας και ενδεχόμενα λόγω ελλιπού συντήρησης. Έχουμε ξεκινήσει ήδη σε πολλά από αυτά εργασίες επισκευαστικές συντήρησης με αλλαγές κουφωμάτων, μονώσεις, επιχρήσματα, βαφές, επισκευές στις τουαλέτες τους και άλλα πολλά. Δεν φτάνουν όμως. Θέλει συνεχή καθημερινή δουλειά. Ένα μεγάλο όμως έργο που έγινε και μένει για το Γαύριο είναι η περίφραξη
του σχολείου, του γυμνασίου Λυκείου του Γαβρίου. Κατασκευή λοιπόν της περίφραξης που το ζητούσε η τοπική κοινωνία εκεί και το σχολείο και οι γονείς των παιδιών τουλάχιστον 20 χρόνια. Είναι πλέον γεγονός. Θα σας πω μόνο ότι μέχρι τώρα, όταν χτυπούσε το κουδούνι, ένα παιδί μπορούσε να βρεθεί στο λιμάνι του Γαβρίου ή οπουδήποτε αλλού και καταλαβαίνετε αυτό τι συνέπειες μπορούσε να έχει για πάρα πολλά πράγματα. Για την υγεία του, σωματική του ακαιρεότητα, για πάρα πολλά. Είναι λοιπόν θέμα ασφάλειας. Ήταν πρωταρχική σημασία αυτό για μας. Η μελέτη έχει ξεκινήσει εδώ και 2 χρόνια. Τα έργα δυστυχώς δεν τελειώνουν άμεσα και δεν ξεκινάνε άμεσα. Είμαστε όμως περήφανοι που τώρα το έχουμε παραδώσει και αυτή η περίφραξη, όπως είπα, είναι γεγονός. Με μελέτη λοιπόν και επίβλεψη του Δήμου μας και χρηματοδότηση από την περιφέρεια, προχωράμε σε ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα. Στις κατεστραμμένες, και πραγματικά είναι, θεωρώ πολύ επικίνδυνες, οι κεραμοσκεπείς στο Επιδίκειο Γυμνάσιο Άνδρου και στο Δημοτικό Σχολείο Χώρας. Έχουν γίνει ήδη μελέτες, το έργο δημοπρατείται σε λίγο, τα χρήματα είναι από την περιφέρεια και συγκεκριμένα δεσμεύτηκαν το Σεπτέμβριο του 2017, τώρα έχουμε 19, πιστεύουμε σε ένα τετράμινο από τώρα να έχουμε ολοκληρωμένο αυτό το έργο, το οποίο αφορά την αντικατάσταση της στέγης στο Επιδίκειο και στο Δημοτικό Σχολείο της χώρας. Επισκευή αύλιου χώρου και των χώρων υγιεινής του Επιδικείου Γυμνασίου, προχωρήσαμε σε αυτά δηλαδή, του Δημοτικού της χώρας, του αύλιου χώρου του Δημοτικού Σχολείου του Μπατσίου, συντήρηση πρώην Δημοτικού Σχολείου Φελού, πλήρης ανακαίνιση του πρώην Δημοτικού Σχολείου στο Ζαγανιάρι. Υπάρχουν πολλές ακόμα κτηριακές ανάγκες, όπως σας είπα και πριν, για τα σχολεία και καθημερινά προσπαθούμε για τη συντήρησή τους. Είναι καθημερινός αγώνας. Να σκεφτείτε, είναι 16 κτίρια, δεν βάζω το 17 γιατί είναι το καινούργιο του Δημοτικού Σχολείου του Γαβρίου, το οποίο μέχρι στιγμής ευτυχώς δεν έχει προβλήματα και φαντάζομαι θα έχει για τα επόμενα χρόνια. Σκεφτείτε λοιπόν 16 κτίρια, ο Δήμος μας παίρνει σάντα, δηλαδή χρηματοδότηση από το κράτος, για ένα χρόνο, για τα 17 αυτά κτίρια, 18.000 ευρώ. Για ένα χρόνο για τις συντηρήσεις τους. Τα μονοπάτια της Άνδρου, το μοναδικής αυτό αξίας δίκτυο, αναβίωσε, σηματοδοτήθηκε με ευρωπαϊκές πλέον προδιαγραφές και έλαβε την έγκριτη ευρωπαϊκή πιστοποίηση Leading Quality Trails Best of Europe, φτάνοντας περισσότερο από 120 χιλιόμετρα καταπληκτικών διαδρομών. Πολύ καλή δουλειά από το Andros Roots. Ευχαριστούμε τους χρηματοδότες, τους ανθρώπους που στηρίζουν όλη αυτή τη δουλειά που γίνεται για τα μονοπάτια και τα μονοπάτια μας πραγματικά έχουν ανεβάσει ένα σκαλοπάτι το νησί. Ο Δήμος Άνδρου βραβεύτηκε το 2018 στην κατηγορία Προστασία Περιβάλλοντος Προστατευόμενες Περιοχές στο πλαίσιο της απονομής των βραβείων της αυτοδιοίκησης στο Greek Green Awards 2018 και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό και ήδη καταθέσαμε και για το 2019 ανάμεσα σε πάρα πολλούς Δήμους της Ελλάδας, 330 Δήμοι, ο Δήμος μας ένας από τους λίγους ο οποίος βραβεύτηκε. Πολύ σημαντικό επίσης είναι το έργο που πραγματοποιείται στην Άνδρο μέσα των 2 προγραμμάτων LIFE, όπου ο Δήμος μας εξασφάλισε, όπως το LIFE Terrascape, και αφορά την επανακαλλιέργεια των αναβαθμίδων με στόχο την τόνωση του πρωτογενή τομέα. Από τις πρώτες μέρες που αναλάβαμε, όσον αφορά την πολιτική προστασία, ήρθαμε αντιμέτωποι με πολλά συμβάντα. Αντιμετωπίσαμε πυρκαγιές. Συγκεκριμένα θα πω, το 2014 αναλάβαμε το Σεπτέμβρη, από αρχές Οκτώβρη μέχρι για 1,5 μήνα περίπου αντιμετωπίσαμε 12 πυρκαγιές. Ευτυχώς από τότε δεν ξανά έγινε αυτό. Έκτακτα καιρικά φαινόμενα με μεγάλη επιτυχία. Σε συνεργασία φυσικά πάντα με την πυροσβεστική και με τους εθελοντές μας. Αντιμετωπίσαμε δύσκολες καταστάσεις από πρωτόγνωρες χιονοπτώσεις, ειδικά αυτή του 2015, αντίστοιχες μέρες με σήμερα. Βρεθήκαμε αντιμέτωποι με 2 ναυάγια στο Κάβο Ντόρο, με τεράστιο περιβαλλοντικό κίνδυνο. Και τα αντιμετωπίσαμε με μεγάλη επιτυχία. Κάναμε ό,τι χρειάστηκε, πιέσαμε και το πετύχαμε, προκειμένου να μην υπάρξει
κανένα πρόβλημα ρύπανσης για το νησί μας και τα ναυάγια και τα δύο απομακρύνθηκαν. Το ένα μάλιστα το ανέβασαν από το βυθό από 35 μέτρα βάθος, αφού τους πιέσαμε να φέρουν ειδικό γερανό από την Ολλανδία, διότι είχε ένα φορτίο με σιδηρονικέλιο, το οποίο θεωρητικά σε μεγάλες ποσότητες θα ήταν ζημιογόνο για το περιβάλλον μας. Για πρώτη φορά, Δημοτική Αρχή προβαίνει σε προμήθεια και δωρεά υλικού ενίσχυσης και εξοπλισμού για την αντιμετώπιση ακραίων καιρικών φαινομένων στο πυροσβεστικό κλιμάκιο, αναγνωρίζοντας τη μεγάλη προσφορά της πυροσβεστικής υπηρεσίας στην πολιτική προστασία του νησιού μας. Για πρώτη φορά, επίσης, παρέχεται βοήθεια από το 2014, από τον καιρό που ξεκινήσαμε, συνδράμοντας το έργο τους στο Σύλλογο Εθελοντάδων Πυρασβεστών. Και είμαστε υπερήφανοι που στο νησί μας υπάρχει αυτός ο σύλλογος. Πραγματικά νιώθουμε επιπλέον ασφάλεια με αυτά τα παιδιά και ο Δήμος ενθαρρύνει κάθε προσπάθειά τους, προσφέροντάς τους ό,τι χρειάζονται. Αξίζει να πούμε ότι με την αγορά που έκανε ο Δήμος μας, συνολικά δύο ειδικών εκχιονιστικών μαχαιριών που προσαρμόζονται στα οχήματα των εθελοντών μας, η ομάδα των εθελοντών έκανε ένα τεράστιο έργο στους εκχιονισμούς, βοηθώντας έτσι τα μηχανήματα και του Δήμου και της περιφέρειας που έχουμε εκμισθώσει για το λόγο αυτό. Με τη βοήθεια φίλων της Άντρου, ανθρώπων που αγαπούν το νησί, και σε συνεργασία μαζί τους τοποθετήθηκαν σε κέρια σημεία 24 πυροσβεστικοί κρουνοί και δεξαμενές πυρόσβεσεις. Θα προσπαθήσω τώρα, γιατί είναι πολλά πράγματα, δεν θέλω να σας κουράσω με για τα διάφορα έργα της καθημερινότητας εργασίας συντήρησης επισκευής όλων των κοινοτικών καταστημάτων Παλιόπολης, Κατακύλου, Μπατσίου, Γαβρίου, Μεσαριάς, Όρμου, Κορθίου, σημαντικές εργασίες επισκευής στο εμβληματικό κτίριο του Παρθενολογίου της Μεσαριάς, αποκατάσταση και κατασκευή τυχείων στο Βραχνού, στα Λιβάδια, στο δρόμο από Λιβάδια προς Κόρθη και σε πολλά άλλα σημεία, αποκατάσταση μεγάλου μέρους, σχεδόν το μισό παραλιακό μέτωπο του Μπατσίου είχε καταρρεύσει από τις οροκάδες. Και το φτιάξαμε άμεσα. Ήταν ένα πολύ μεγάλο έργο, πολύ δύσκολο έργο για διοδοτήσεις και φυσικά από οικονομικής άποψης, αλλά τελικά τα καταφέραμε. Αντικαταστάθηκαν λόγω πολυετούς φθοράς ο πύργος του Λαμαξώσης του Μπατσί και ο ξυλοδιάδρομος του Μπατσίου. Έγιναν τσιμεντοστρώσεις, ασφαλτοστρώσεις, δεν σας κουράζω για αυτά να μην τα λέω όλα. Φωταγωγήθηκαν την παραλία του Μπατσίου, του Γαβρίου, του Όρμου Κορθίου, η Ιερά Μονή Παναχράντου, η περιοχή Πλαγούρας, Αγίας Θαλασσινής, περιοχή Ανεμόμυλων, περιοχή στο βουνί της Πετρένιας. Υπάρχει ένα έργο σε εξέλιξη και αυτό είναι η επέκταση του δημοτικού φωτισμού στο Κόρθι, στον Όρμο Κορθίου, όπου θα φτάσει ο δημοτικός φωτισμός με ιστούς φωτισμού μέχρι την Αγία Κατερίνη, μέχρι το λιμανάκι. Προμήθεια φωτιστικών σωμάτων για τις ταινιές, για τα πίκια, για περιοχές της χώρας, για το Γαύριο, για την πλατεία του Ελικοδρομίου στον Υποριό και για την πλατεία του Υδροκομείου. Δίκτυα ίδρυυσης, έγιναν πολύ σημαντικές παρεμβάσεις στα πεπαλαιωμένα δίκτυα ίδρυυσης όλης της Άνδρου με στόχο εξασφάλιση της ποιότητας και της ποσότητας του νερού. Αποκατάσταση επισκευή δικτύων ίδρυυσης στην Παλιόπολη, στην Καπαριά, στα Λάμινα, στον Πιτροφό, στη Μεσαριά, στο Συνετή, στην Κουρκωτή, Στραπουργές, Βακόνη, Δαγανιάρη. Κάποια είναι σε εξέλιξη βέβαια, τα πιο πολλά έχουν τελειώσει. Κατασκευή δικτύου ίδρυυσης στο Μακροτάνταλο. Πολύ σημαντικό ανακατασκευή και εργασία συντήρησης των τριών μεγάλων γεωτρήσεων της Αγίας, όπου ιδρεύεται το Μπατσί. Έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά εκεί. Φτιάχτηκαν όλες οι γεωτρήσεις, αντικαταστάθηκαν με νέας τεχνολογίας υλικά. Έγιναν πολύ μεγάλες παρεμβάσεις στο δίκτυο ίδρυυσης στο Μπατσί. Και πραγματικά το αποτέλεσμα μας κάνει περήφανος, γιατί το Μπατσί φέτος το καλοκαίρι, για πρώτη φορά στα χρονικά του, όσοι γνωρίζετε, δεν είχε ούτε μία μέρα πρόβλημα με το νερό και το Μπατσί φέτος είχε ρεκόρ επισκεπτών. Ένα άλλο μεγάλο, μια μεγάλη προσπάθεια που ξεκινήσαμε και πιστεύουμε, είμαστε σίγουροι ότι θα έχει αίσιο αποτέλεσμα και πιστεύουμε εντός του επόμενου χρονικού διαστήματος, γιατί ήδη μας έχει πάρει 2 χρόνια. Ελπίζουμε λοιπόν να φτάσει αίσια στο τέλος του, γιατί η Άνδρος χρειάζεται
και δικαιούται αυτόνομο λιμενικό ταμείο. Η προσπάθεια δεν θα σταματήσει αν αυτό δεν ολοκληρωθεί. Ο Δήμος μας πιέζει προς κάθε κατεύθυνση προκειμένου η Άμβρος να αποκτήσει το αυτόνομο λιμενικό ταμείο και είμαστε πολύ κοντά. Είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να κάνουμε τις παρεμβάσεις που χρειάζονται τα λιμάνια μας, αφού το λιμενικό ταμείο έχει ικανούς πόρους και για παρεμβάσεις βελτιώσεων και αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο για τη συντήρηση και τον εξυγχρονισμό των λιμανιών μας. Στόχος σημαντικός για την επόμενη δημοτική θητεία είναι η ολοκλήρωση αυτών των έργων που τα λιμάνια μας έχουν μείνει για πια, να το πω έτσι αντριωτικά. Και κάτι που θα διευκολυνθεί με τη δημιουργία του αυτόνομου λιμενικού ταμείου, να μπορούμε δηλαδή να κάνουμε το κουμάντο εμείς εδώ μόνοι μας. Θα σημειώσω ότι στο Υπουργείο Ανάπτυξης υπάρχουν ήδη κονδύλια τα οποία δεν απορροφήθηκαν και για το λιμάνι του Κορθίου και για το λιμάνι της χώρας, περίπου στο 1.300 με 1.400 για κάθε λιμάνι, και αυτά τα χρήματα θέλουμε να μπουν σε δημοπρασία προκειμένου να ολοκληρωθούν τα έργα. Και ένα άλλο μεγάλο έργο είναι η τρίτη φάση του λιμανιού, δύσκολο έργο του Γαβρίου εννοώ, της πύλης εισόδου του νησιού μας, όπου και αυτό πρέπει να γίνει και είναι έργο απαραίτητο. Το Ναυτικό Μουσείο της Άνδρου συμμετείχε στο 11ο Πανελλήνιο Συνέδριο Ναυτικών Μουσείων, που πραγματοποιήθηκε το τριήμερο 8 με 10 Ιουνίου του 2018 στην πόλη της Καβάλας. Η σημαντική είδηση αφορά τη διοργάνωση του επόμενου συνεδρίου που ανέλαβε ο Δήμος μας. Γεγονός ιδιαίτερα τιμητικό αν αναλογιστεί κανείς ότι το εν λόγω συνέδριο πραγματοποιείται μία φορά στα 2 χρόνια, αρχής γενομένης από το 1996. Έτσι με μεγάλη χαρά ανακοινώνουμε τη διοργάνωση του 12ου Πανελληνίου Συνεδρίου Ναυτικών Μουσείων, το 2020 δηλαδή, στην Άνδρο μας, και είμαι βέβαιος ότι θα αποτελέσει μία μοναδική ευκαιρία για να προβληθεί η ναυτοσύνη της Άνδρου, η ιστορία μας και η παράδοση της ναυτιλίας μας. Η Άνδρος πλέον αποκτά τεράστιο ενδιαφέρον και αποτελεί πόλο έλξης για τον πολιτισμό. Η διοργάνωση και καθιέρωση του Φεστιβάλ Άνδρου έχει βάλει μία σφραγίδα για αυτή την ανάπτυξη του πολιτισμού. Το φεστιβάλ μας πραγματοποιείται το καλοκαίρι, κάθε καλοκαίρι στο νεόδημο του Ανοιχτό Θέατρο, και αποτελεί την κορονίδα, την αιχμή του δόρατος των πολιτιστικών εκδηλώσεων και του πολιτισμού μας στο νησί. Διοργάνωση επίσης πολιτιστικών εκδηλώσεων και εορτών, καθώς και αθλητικών γεγονότων. Κάποιες εκδηλώσεις έγιναν για πρώτη φορά. Κάποιες άλλες πλέον έγιναν θεσμός. Ποιος θα ξεχάσει τη Λευκή Νύχτα που την ξεκινήσαμε το 2014 το Δεκέμβρη. Ένα μεγάλο τόλμημα, ένα επιχείρημα μέσα σε μια κρύα χειμωνιάτικη νύχτα του Δεκεμβρίου, όπου στην αγορά, να το πω όπως το λέμε περισσότερο, κυκλοφορούσαν μόνο γάτες, υπήρχε μια 15αυγουστιάτικη κίνηση. Αυτό συνεχίστηκε, ξεκίνησε το 2014 το Δεκέμβρη, φτάσαμε στο 2018 το Δεκέμβρη, συνεχίστηκε και στα 4 σημεία του νησιού μας, στο Κόρθι, στο Γάβριο, στο Μπατζή και στη Χώρα, όπως είπα, και θα συνεχίζεται. Με αποκορύφωμα, πιστεύω οι πιο πολλοί από εδώ πέρα να το ζήσατε, αποκορύφωμα φέτος, το Δεκέμβρη, στο Γάβριο, η Λευκή Νύχτα, να το πούμε έτσι, με το καράβι του Make a Wish, όπου πραγματικά δεν είχε πολύ κόσμο, ήταν λαοθάλασσα στο Γάβριο, ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο που όλοι πραγματικά το είπαν και ελπίζουμε και θέλουμε, γιατί αυτή η προσέλευση του κόσμου μας έδωσε και άλλη δύναμη, και ιδιαίτερα ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους δούλεψαν γι' αυτό στους εθελοντές, στα παιδιά από το Γάβριο εκεί που δούλεψαν πάρα πολύ και στους συνεργάτες μου, και θα προχωρήσουμε και σε επόμενα. Το Άνδρος Trail Race, ο ορεινός αγώνας τρεξίματος, ο οποίος καθιερώθηκε μια διεθνής αθλητική διοργάνωση στα βουνά του Κορθίου, μέσα από τα μονοπάτια. Ο Ημαραθώνιος Άνδρου, και αυτό γίνεται θεσμός, ο αγώνας δρόμου δηλαδή των 21 χιλιόμετρων από το Κόρθι στη χώρα, που το κάνουμε σε συνεργασία με το Σύλλογο του Μαραθώνα τον Τερμισό, ένα σύλλογος που έχει παράδοση στους μαραθώνιους,
Ο αγώνας δρόμου του Αφανούς Ναύτη, που είναι η ίδια γιορτή, η ίδια αθλητική εκδήλωση, με άλλο αγώνα, όπου γίνεται προς τιμή του Αφανούς Ναύτου και των ναυτικών μας, και ξεκινάει από την πλατεία του Αφανούς Ναύτου, περνάει από το ναυτοχώρι στις Στενιές και καταλήγει πάλι στη χώρα. Η γιορτή Λεμονιού, η οποία φυσικά και προϋπήρχε, όμως πιστεύω ότι ο Δήμος μας έδωσε μία όθηση σε αυτό, μία επιπλέον όθηση, με αποκορύφωμα φέτο, το 2018, να μας τιμήσει με την παρουσία του ο Γάλλος πρέσβης στη γιορτή του Λεμονιού, γιατί και η Γαλλία κάνει αντίστοιχη γιορτή Λεμονιού στην πόλη Μεντών, στα σύνορα με την Ιταλία, ο οποίος έμεινε καθενθουσιασμένος. Το Ράλι Φίλπα, που το φιλοξενήσαμε τον Απρίλιο του 2018, με τα καταπληκτικά πανέμορφα παλιά αυτά αυτοκίνητα, στο Μπατσί, στη διαδρομή στις διαδρομές της Άνδρου, και μετά φιλοξενήθηκαν στην πλατεία γεωργομείου της χώρας. Το Ράλι Φίλπα θα το ξαναπάρουμε τον Απρίλιο του 2019 και ευελπιστούμε, ύστερα από συνεννόηση που έχουμε με τον υπεύθυνο, για τα επόμενα 3 χρόνια τουλάχιστον να το κλείσουμε στην Άνδρο. Διοργάνωση του Φεστιβάλ Πεζοπορίας στην Άνδρο και της δεύτερης Πανελλήνιας Συνάντησης Μονοπατιών. Πραγματικά το νησί μας, τον Οκτώβρη, μία νεκρή εποχή θεωρητικά, γέμισε από κόσμο, γέμισε από περιπατητές, οι οποίοι ενθουσιάστηκαν, διασκέδασαν, και οι επαγγελματίες του νησιού μας είχαν και εκείνη δουλειά και πραγματικά ήταν εξαιρετικά. Παρουσία και ενεργή συμμετοχή του Δήμου Άνδρου μέσω του Δημάρχου, των Δημοτικών Συμβούλων, υπαλλήλων σε διεθνούς κύρου συνέδρια, σε θερινά σχολεία, πανεπιστημίων, συλλόγων και οργανισμών που διοργανώνονται τόσο στο νησί μας υπό την αιγίδα του Δήμου μας, όσο και σε άλλα και όσο και στην υπόλοιπη Ελλάδα, κατόπιν ειδικών προσκλήσεων προς το Δήμο μας. Καθιέρωση της Άνδρου ως τουριστικού προορισμού παγκοσμίως και προβολή του νησιού μας με τη σταθερή συμμετοχή σε διεθνείς εκθέσεις τουρισμού σε Ελλάδα και εξωτερικό. Μπαράζ δημοσιογραφικών ταξιδιών στην Άνδρο από ξένους και Έλληνες δημοσιογράφους, με στόχο πάντα την προβολή του νησιού μας. Οι φωτογραφίες και τα άρθρα τους πραγματικά μας έχουν διαφημίσει στα περισσότερα site και του εσωτερικού και του εξωτερικού. Συνεχής και σταθερή αύξηση του τουρισμού στην Άνδρο, τόσο από το εσωτερικό όσο και από το εξωτερικό. Σε αυτό έχουν συμβάλει πάρα πολύ και πρόσωπα στο νησί, τα οποία προσπαθούν να προβάλλουν την Άνδρο μας, και οι επαγγελματίες του νησιού μας. Με πρόσκληση του Δήμου Άνδρου είχαμε επίσκεψη σημαντικών πολιτικών προσωπικότητων στο νησί μας, όπως ο εξεχόντατος πρόεδρος της Δημοκρατίας κ. Προκόπης Παυλόπουλος, ο υπουργός αθλητισμού κ. Βασιλιάδης, ο Αμερικανός πρέσβης, ο Τζέφρι Πάλιαρ, ο οποίος μας επισκέφθηκε 2 φορές, ο Γάλλος πρέσβης που έχει προηγουμένως ο Κριστόφ Σαντεπί, που ήρθε στη γιορτή του Λεμονιού, πρέσβης του Λουξεμβούργου, της Τουρκίας, της Αυστραλίας, εκπρόσωπος του βασιλιά του Μαρόκο, δεν έχουν σημασία, έχουν όμως γιατί. Όλα αυτά τα παραπάνω δείχνουν πως το νησί μας απέκτησε εξωστρέφεια και προβλήθηκε όσο ποτέ άλλοτε, βελτιώνοντας έτσι την αναγνωρισιμότητά του και τη θετική του προβολή. Και αυτά τα γεγονότα βάζουν τα θεμέλια για μια τουριστική και σίγουρα έρχεται και η οικονομική ανάπτυξη για το νησί μας. Αφήνω για το τέλος 2 έργα τα οποία τα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά, έχουν κλειδώσει χρηματοδοτικά, σίγουρα θα πάρουν λίγο χρόνο, δεν γίνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Έργα που αφορούν το κλειστό γυμναστήριο στο Γαβρίο. Η κατασκευή του κλειστού γυμναστηρίου στην Άνδρο αποτελεί ένα πάγιο αίτημα της τοπικής κοινωνίας και κυρίως της νεολαίας και των ανθρώπων που ασχολούνται με τον αθλητισμό αλλά και με τον πολιτισμό. Πρόκειται για μια σπουδαία αθλητική υποδομή για το νησί μας, που εδώ και δεκαετίες πολλές αναζητά η νεολαία, αναζητάμε όλοι εδώ στην Άνδρο. Αυτό το μεγαλόπνο έργο για το Γαβρίο και για όλη την Άνδρο παίρνει σάρκα και οστά. Και αυτό γιατί μέσα από το αναπτυξιακό πρόγραμμα ειδικού σκοπού αξιολογήθηκε η μελέτη μας θετικά, ύστερα από πολύ κόπο, ύστερα από πολλές διεκδικήσεις, ύστερα από πολλές απορρίψεις, από 2 απορρίψεις συγκεκριμένα, από τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων, από τις κτηριακές υποδομές δηλαδή, και από το Υπουργείο Αθλητισμού. Τελικά το εντάξαμε μέσω του ειδικού αναπτυξιακού, το εντάξαμε στο πρόγραμμα Φιλόδημος του Υπουργείου Εσωτερικών. Η κατασκευή του κλειστού γυμναστηρίου στο λιμάνι μας, δηλαδή στο Γαβρίο,
Είναι γεγονός πλέον και θα ήθελα να επισημάνω τις επίμονες και ουσιαστικές προσπάθειες που έγιναν από εμάς, τη Δημοτική Αρχή, ώστε να αξιολογηθεί θετικά τελικά το έργο του κλειστού και να ενταχθεί στο αναπτυξιακό πρόγραμμα. Με την χρηματοδότησή του από το πρόγραμμα Φιλόδημος. Το άλλο έργο, το σημαντικό για την περιοχή και για την Άμβρο, είναι η αναβάθμιση του τουριστικού καταφυγίου στο Μπατσί, δηλαδή του λιμανιού του Μπατσίου, της Μαρίνας. Αξιολογήθηκε και εκεί η μελέτη θετικά, εντάχθηκε στο ειδικό αναπτυξιακό πρόγραμμα από το οποίο θα χρηματοδοτηθεί και έχει να κάνει με την προστασία του και την αξιοποίησή του. Συγκεκριμένα προγραμματίζεται η αποκατάσταση των προβλημάτων που παρουσιάζει η υφιστάμενη λιμενική υποδομή, η προστασία της και η ανάδειξή της σε χώρο κρουαζιέρας, υδατοδρομίου και μαρίνας. Θα μπει ένας καινούριος τόπος όπου θα μπορούν να δένουν 60 σκάφη μήκους περίπου μέχρι 8 με 10 μέτρα. Το Μπατσί είναι τουριστικός οικισμός της Άμβρου και μια τέτοια υποδομή θα ανεβάσει ακόμα περισσότερο την προστιθέμενη αξία του τόσο για εκείνο όσο για όλο το νησί μας. Και να σας πω ότι είναι το μοναδικό λιμάνι το οποίο ανήκει στο Δήμο της Άμβρου, γι' αυτό και μπορέσαμε και το εντάξαμε σε ένα πρόγραμμα. Διότι τα άλλα λιμάνια για να τα εντάξουμε πάει μέσω λιμενικού ταμείου, που σας είπα τα προβλήματα προηγουμένως, και ελπίζουμε ότι με το να αποκτήσει Άμβρος το δικό της λιμενικό ταμείο θα προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα. Η Δημοτική μας Αρχή είχε ακόμα πολλές προκλήσεις να αντιμετωπίσει. Στη μάχη με τον χρόνο και τις διαδικασίες που απαιτούνται προκειμένου να υλοποιηθεί ένα έργο, απαιτείται δυστυχώς αρκετός χρόνος. Από το σχεδιασμό, στη μελέτη, στην έβρεση χρηματοδότησης, στη δημοπρασία, στην ανάθεση του έργου, στην ολοκλήρωση του έργου, που απαιτείται και απαιτείται ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Παρ' όλα αυτά, πετύχαμε πολλά και μετρήσιμα. Έχουμε αρκετά ακόμα δρομολογημένα για να ολοκληρώσουμε. Έχουμε νέους στόχους που θα τους ξεκινήσουμε συγχρόνως στο επόμενο διάστημα. Η εποχή μας διακρίνεται από την οικονομική κρίση, αλλά κυρίως από την κρίση αξιών, με κορυφαία την αξία της αλήθειας. Μια αλήθεια που οφείλουμε όλοι να υπηρετούμε, να την τιμούμε, ανεξάρτητα αν αυτή μας εξυπηρετεί ή όχι. Έχουμε χρέος να υπηρετούμε την αλήθεια και την ειλικρίνεια. Την ειλικρίνεια των λόγων, αλλά και των προθέσεων. Οι πολιτικές καριέρες και οι όποιες διεκδικήσεις δεν μπορούν να χτίζονται πάνω στο ψέμα, στην παραπληροφόρηση και στην αμφισβήτηση. Οι αγώνες μπορεί να έχουν αφετηρία, αλλά δεν έχουν τέλος. Τα προβλήματα και οι ανάγκες συνέχεια μεγαλώνουν. Σήμερα βρεθήκαμε εδώ όχι μόνο για να εκπληρώσουμε το χρέος του απολογισμού μας. Θέλουμε να διεκδικήσουμε την ανανέωση της εμπιστοσύνης σας. Με νέους ανθρώπους που θα μας ενισχύσουν στην προσπάθεια αυτή. Με ενότητα, συνεργασία και συνεννόηση. Αυτά τα 4 χρόνια ήταν πολύ σημαντικά για μας. Μεγαλύτερη εμπειρία. Μάθαμε από τα λάθη μας. Κάποια στιγμή σε αυτό το νησί θα πρέπει κάποιος να λέει ότι έχει κάνει και λάθη. Να το λέει ξεκάθαρα και τίμια. Με τη δύναμή σας λοιπόν διεκδικούμε τη συνέχιση των προσπαθειών για το καλό του τόπου μας. Αυτές οι προσπάθειες πρέπει να ολοκληρωθούν. Όσοι βίωσαν και ασχολήθηκαν σοβαρά με τα προβλήματα έχουν και το προνόμιο να μπορούν και να αναζητήσουν συντομότερα τις λύσεις τους. Η μέχρι σήμερα πορεία μας, παρά τις αντιξοότητες, παρά τον αήθη πόλεμο, παρά την κατασυκοφάντηση, απέδειξε ότι εμείς μπορούμε. Γιατί τα εμπόδια και οι δυσκολίες δεν μας κάμπτουν. Αντίθετα, μας πείσμωσαν και μας πεισμώνουν. Ζητάμε λοιπόν την ανανέωση της εμπιστοσύνης σας με απόλυτη συνείδηση του χρέους και της ευθύνης που αναλαμβάνουμε απέναντι στο σήμερα και στο αύριο του νησιού μας, απέναντι στην Άμβρο του 2023. Σήμερα μπορώ και εγώ και οι συνεργάτες μου να σας κοιτάξουμε στα μάτια και να σας πούμε ότι δουλέψαμε με διαφάνεια, με εντυμότητα, με διεκδικητικότητα, με διερεύνηση των δυνατοτήτων να ανοίξουμε νέες προοπτικές, με αγωνία για τα καθημερινά προβλήματα και να κοιτάξουμε στο μέλλον. Προχωρούσαμε πάντα με διάλογο, με την τοπική κοινωνία, μιλώντας τη γλώσσα της αλήθειας,
προσπαθώντας να δημιουργούμε συνεχώς σχέσεις εμπιστοσύνης, συνεννόησης και πάντα απ' όλα συνεργασίας. Με αυτή την πεποίθηση, την πεποίθηση ότι προσπαθήσαμε, ιδρώσαμε, αγωνιστήκαμε, δείξαμε τον δρόμο της δημοκρατίας και του διαλόγου, θέλω να κάνω γνωστή την απόφασή μου να είμαι και πάλι υποψήφιος δήμαρχος σε εκλογές του Μαΐου. Είναι απόφαση συνέχισης ενός δημιουργικού έργου που πρέπει να συνεχιστεί, να ολοκληρωθεί, ώστε να φανούν οι κόποι όλων των συνεργατών, όλων μας, τα αποτελέσματα της προσπάθειας και της δουλειάς μας. Συνεχίζουμε αντλώντας συμπεράσματα από τα θετικά στοιχεία του έργου μας και διδασκόμενοι από τις καθυστερήσεις, από τα λάθη μας και τις ολιγορίες μας. Άλλωστε μόνο αυτοί που δεν εργάζονται, το είπα και προηγουμένως, που δεν προσπαθούν, αυτοί που περιορίζονται με εύκολα λόγια και κριτικές, αυτοί μόνο δεν κάνουν λάθη, γιατί αυτοί απλά δεν κάνουν τίποτα. Θέλουμε να προχωρήσουμε μπροστά, ακόμα πιο αποτελεσματικά, ακόμα πιο δυναμικά. Σε αυτή τη νέα προσπάθεια σας καλώ όλους να συμμετέχετε με τις ιδέες και τις προτάσεις σας, με τη συμπαράταξή σας και την ενεργοποίησή σας. Καλώ όλους τους αμβλιώτες από τη μια γωνιά του νησιού στην άλλη, ανεξάρτητα από τις πολιτικές και τις ιδεολογικές πεποιθήσεις, να βάλουμε μπροστά την άνδρο, πάνω απ' όλα, τις ανάγκες και τις λύσεις των προβλημάτων. Σκεφτείτε ποιος δήμαρχος, ποιο επιτελείο μπορεί μαζί με εσάς να πετύχει να διασφαλίσει μια πιο δυναμική, μια ακόμα πιο αναπτυξιακή πορεία για να πάμε την άνδρο μας ακόμα πιο ψηλά. Όλοι μαζί μπορούμε να το πετύχουμε, πάνω απ' όλα το νησί μας η Άνδρος. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε και κάποιες ερωτήσεις. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μπορώ να σας απαντήσω, πιστεύω, σε αρκετά πράγματα. Αν σας κάλυψα, αν είναι αργά, ό,τι θέλετε, είμαι εδώ για να σας ακούσω. Καλοποιημένοι όλοι εμάς. Τόσο πολύ. Είμαστε πολύ καλά, κύριε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά, υγεία, αγάπη, ευτυχία σε όλους. Και προχωράμε, συνεχίζουμε.